νέα επίθεση εναντίον της Δύσης εξαπέλυσε ο Ρώσος Υπουργός Άμυνας Σεργέη Λαυρόβ με δηλώσεις που πραγματοποίησε μετά την ολοκλήρωση της συνεδρίασης του Συμβουλίου Υπουργών Εξωτερικών της Κοινοπολιτείας Ανεξάρτητων Κρατών που διεξήχθη στο Τατζικιστάν, αποκαλώντας τη στάση της έναντι της Ρωσίας αλλά και της Κίνας αλαζονική, ενώ επισήμανε ότι οι δυτικές χώρες έχουν κακή συμπεριφορά και εξαιρετική αυτοπεποίθηση. Αυτό αναφέρεται σε δημοσίευμα της ειδησιογραφικής ιστοσελίδας libera.gr που χρησιμοποιεί πληροφορίες από το ρωσικό πρακτορείο ειδήσεων TASS και στο οποίο συνεχίζει γράφοντας ότι ο Ρώσος Υπουργός αναφέρθηκε στις προσπάθειες της Δύσης να αποκόψουν τις χώρες της Κεντρικής Ασίας συμπεριλαμβανομένης της Κίνας από τη Ρωσία, λέγοντας ότι αυτό συμβαίνει με ενέργειες σε διάφορα επίπεδα παύλα πλαίσια όπου συγκεντρώνονται αυτές οι χώρες, όπου και τους λένε να μην τολμήσουν να συνεχίσουν τις σχέσεις τους με τη Ρωσία και ότι η Ρωσία είναι ήδη μια καταστρεμμένη χώρα, οπότε ποντάρεται σε εμάς. Και συνέχισε λέγοντας πως το ίδιο λένε και για την Κίνα, για την οποία μάλιστα προσθέτουν ότι η Κίνα δεν θα τολμήσει να παραβιάσει τις δυτικές κυρώσεις. Αυτό δείχνει εξαιρετική αυτοπεποίθηση και αλαζονική και κακή συμπεριφορά. Έτσι θα αποκαλέσω τις ενέργειες των δυτικών συναδέλφων μας, πρόσθεσε ο Λαυρόβ, ενώ δεν άφησε ασχολίαστες και τις κινήσεις της Ευρωπαϊκής Ένωσης, λέγοντας ότι η Ευρωπαϊκή Ένωση μετατράπηκε από μια επικοδομητική οικονομική πλατφόρμα, όπως είχε δημιουργηθεί, σε έναν επιθετικό και φιλοπόλεμο παράγοντα, που επιδεικνύει ήδη τις φιλοδοξίες του πολύ πιο πέρα από την Ευρωπαϊκή Ήπειρο. Οι Ευρωπαίοι σπέβδουν ακριβώς στον δρόμο που έχει ήδη χαράξει το ΝΑΤΟ, επιβεβαιώνοντας έτσι την τάση συγχώνευσης με τη Βορειοατλαντική Συμμαχία και θα αποτελέσουν στην πραγματικότητα παράρτημα του ΝΑΤΟ. Θυμίζοντάς μας το γνωστό σύνθημα που υπήρξε στην Ελλάδα τη δεκαετία του 80. ΕΟΚ και ΝΑΤΟ, το ίδιο συνδικάτο. Φυσικά, όσοι παρακολουθούμε από κοντά το τι συμβαίνει τα τελευταία χρόνια στην παγκόσμια γεωπολιτική σκακέρα, αντιλαμβανόμαστε ότι αυτή τη στιγμή έχουμε ήδη ένα παγκόσμιο πόλεμο, όπου η Δύση αναμετριέται με τη Ρωσία, έχοντας πάντα το βλέμμα της στην Κίνα, που θα αποτελέσει και τον επόμενο στόχο της. Τίποτε βέβαια από αυτά δεν είναι πλέον μυστικό, αφού με δηλώσεις της η ηγεσία της Ευρωπαϊκής Ένωσης αλλά και ο Γενικός Γραμματέας του ΝΑΤΟ έχουν πει ότι η Ρωσία έχει πια μπει στη μαύρη λίστα και πως η Κίνα αποτελεί το νέο επερχόμενο κίνδυνο. Όπως επίσης είναι φυσικό ότι έχοντας πια μπει ο κόσμος μας σε μια νέα τροχιά, σε μια νέα εποχή, η Δύση θα προσπαθήσει με κάθε τρόπο να απομονώσει τη Ρωσία, ειδικά από την Κίνα, Ινδία, Πακιστάν κτλ, αλλά και από την Νότια Αφρική καθώς και από τις αραβικές χώρες. Αν τα καταφέρει, η Ρωσία θα χάσει. Αν όχι και η Ρωσία μπορέσει να ανταπεξέλθει, τότε οι ηγεσίες των δυτικών χωρών που λαμβάνουν μέρος σε όλο αυτό το σχέδιο, το γεωπολιτικό, παύλα οικονομικό, παύλα στρατιωτικό, θα βρεθούν με την πλάτη στον τοίχο. Πρόκειται λοιπόν για έναν ολοκληρωτικό πόλεμο επιβίωσης. Δύσης εναντίον Ρωσίας, τουλάχιστον αυτή τη στιγμή, και εναντίον Κίνας αργότερα, κατά τον οποίο μπορεί να υπάρξει μόνο ένας νικητής ή και όλοι χαμένοι.